Πρέπει να είσαι αδερφάρα. Φαίνεται τόσο πολύ. Τι να κάνω. Προσπαθώ να μην το δείχνω. Αλλά είναι αδύνατον. Μ' αρέσει να κουνιέμαι και να θρίζω την κορμάρα μου. Σκέφτομαι να κάνω αλλαγή φίλου. Νομίζω ότι θα έχω επιτυχία. Τι λες? Αναμφίβολα έχει κατέβει στη Συγκρού, θα κάνεις πάταγο. Νομίζω ότι γουστάρεις, Λάμια, για να με γαμίσεις. Νομίζω ότι θέλεις. Δεν θα μου ξεσκίσεις. Πρέπει να λέει και παραδέψει του. Πρέπει να με γαμίσεις. Και εσύ και οι υπόλοιποι 299. Καλύτερα να πεθάω παρά να σε γαμίσω. Θα με γαμίσεις να σε ευλογήσω. Πω, τι πούτρα είσαι εσύ. Κοίτα να δεις, ρε παιδί μου, δεν θα μ' αδερφές, πώς το λένε, γεγε. Δεν έχω μάχη, Λεωνίδα. Θα με γαμίσεις. Θα με ξεσκίσεις. Θέλω να γαμίσω το ολόκληρο στρατό. Θέλω να χορτάσω πούτσο. Αν να δεις μόλι Λούκρα, εδώ είναι Σπάρτη. Εδώ δεν γαμάμε αδερφές. Άμα θες να γαμηθείς, να πας στην Αθήνα. Να βρεις αυτούς τους Αθηναίους που γαμάνε αγοράκια.